αυτό το βίντεο θα σας δείξω ένα barbecue. Τέλεια! Πρώτα απ' όλα πρέπει να πάμε έξω στην ψισταριά μας. Θα ψήσουμε λουκάνικα σε αυτό το barbecue. Να και η ψισταριά μας. Έχουμε βάλει εδώ πέρα ήδη τα λουκάνικα. Να τα. Είναι σαν αφρός. Μαλακά σαν αφρός. Πιο μαλακά δεν μπορούν να γίνουν. Λοιπόν, όποιος δεν τα βλέπει, όποιος δεν βλέπει καλά, μπορεί να το περάσει για ξύλα. Αλλά άμα τα βλέπετε πολύ καλά, είναι λουκάνικα. Ωραία. Πρέπει να κλείσουμε την ψισταριά και θα ψηθούνε. Λοιπόν, μέχρι να ψηθούνε λίγο, ας διαλέξουμε κάποια μυρωδικά για να βάλουμε. Πρώτα απ' όλα πρέπει να το κλείσουμε αυτό. Αλλά πώς κλείνει? Ναι. Περίμενε. Α, βρήκα πως κλείνει. Τι μου το κλείνει έτσι? Βρήκα πως κλείνει. Έτσι για να ψηθούν καλύτερα. Πρώτα απ' όλα, όσο είναι λουκάνικα αυτά, είναι και μαχαίρι αυτό. Οπότε πρέπει να τα κόψουμε. Τώρα θα τα κάνουμε τρύπες για να ψηθούν καλά και μετά θα τα κόψουμε. Λοιπόν, τώρα θα δούμε τα μυρωδικά μας. Η επιλογή μας είναι το κουμκουάτ. Πολύ ωραία μυρωδικά τα φύλλα θα κρατάω. Πολύ ωραία φύλλα. Το κρατάω σαν επιλογή. Εδώ η πορτοκαλιά μας θα πάρει πιο πορτοκάλι γεύση. Τα φοβάμαι λίγο αυτά τα φύλλα. Οπότε μην πάθουμε και τίποτα. Οπότε αφήστε το. Λοιπόν, ένα εδώ είναι. Με αυτό δεν είμαι σίγουρη τι είναι. Νομίζω ότι είναι. Μόνο φύλλα έχει. Οπότε δεν ξέρω τι είναι. Καν. Ούτε αυτό δεν ξέρω τι είναι. Βλέπετε, δεν έχει καν φύλλα. Εδώ μου αρέσουν αυτά τα φύλλα του. Είναι πολύ. Φαίνεται πολύ νόστιμα. Να τα. Ας το έχουμε σαν επιλογή και αυτά. Και αυτά τώρα να τα δούμε. Μπα. Ας δούμε άλλα τώρα. Αυτά τα. Αυτά καλά είναι. Θα τα κρατήσουμε σε επιλογή. Είναι ωραία. Θα βάλουμε αρκετά έτσι, μην νομίζετε. Εδώ, ελιές. Αυτά δεν θα τα κρατήσουμε σαν επιλογή. Απλά θα πάρουμε. Να τις. Ελιές. Δεν είναι γεννημένες ακόμα. Αυτό μπα. Δεν είναι ωραία τώρα για λουκάνικα αυτά. Αυτό εδώ μπα. Και εδώ αυτό μπα. Αυτό δεν έχει φύλλα καν. Οπότε πάμε εκεί. Κρίσουμε άλλη μία ελιά. Μαμά σταμάτα. Και εδώ. Μια χαρά είναι αυτά τα φύλλα βασικά. Οπότε ας τα πάρουμε στην επιλογή μας. Αλλά και λεμονάκι μπορούμε να πάρουμε. Α, μας πέθανε. Κακή αέρα. Ας ξαναπάρουμε. Από εδώ έχουμε και εδώ οπότε. Αυτά έχουμε ως επιλογή μας. Κοιτάξτε. Αυτό. Α, και το κοκκινικό. Τι χαμητάρι. Φιλαράκι. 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 Ελιές, ελιές, ελιές. Μην πέσεις. Αυτά είναι λοιπόν. Ας τα πάρουμε. Αυτό είναι ξερόφυλλο, δεν ξέρω που βρέθηκε. Λοιπόν, θα βάλουμε. Μετά ας ψηθούν και λίγο ακόμα. Ας βάλουμε τις επιλογές μας. Ας τις κρατήσουμε καλύτερα.
μετά ένα λεμονάκι. Το λεμονάκι θέλουμε να το βάλουμε εδώ και το λιπαγείο θα πέσει. Λοιπόν, πρέπει να το βάλουμε εδώ. Λοιπόν, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να τα γυρίσουμε. Λεμονάκια, ξύλα, συγγνώμη, μπερδευτικά και είπα ξύλο. Μα πώς μου ήρθε, θα είναι σαν αφρός. Το λεμονάκι το τρίβουμε απλά πάνω στα ξύλα. Και το κοπανάμε, μπορούμε να το κοπανίσουμε κιόλας. Και να κάνουμε κόλπα με αυτό. Γιμπο. Να πέσει. Γι' αυτό το ξανατρίβουμε και το αφήνουμε εδώ να ψηθεί μαζί τους και να πάρει μυρωδιά. Wow, γι' αυτό δεν έχουν ψηθεί τόση ώρα. Γιατί δεν το έχω ανοίξει. Πλάκα, το έχω ανοίξει. Απλά δεν καίγομαι. Όσο είναι αυτά λουκάνικα, είναι ανοιχτό αυτό. Και όσο είναι... πού είναι το μαχαιράκι μας? Και όσο είναι το μαχαίρι είναι και ανοιχτό αυτό. Και όσο είναι με τα δικά είναι και ξύλα αυτά. Ξύλα λέω, άντε πάλι. Να πώς μου ήρθε. Λοιπόν, τρίβουμε τα ξύλα. Τρίβουμε τα φύλλα και τα ξύλα. Δεν πολύ καλά αυτή η λέξη. Δεν σημαίνει τίποτα. Τρίβουμε λοιπόν τα φύλλα πάνω στα λουκάνικα. Τα μελλοντικά βασικά. Και το λεμόνι πάνω. Και βάζουμε και τις ελιές μας, αλλά... Λοιπόν, το μυστικό με τις ελιές, θα σας το δείξω σε αυτό το βιντεάκι μας. Το μυστικό με τις ελιές, πρώτα απ' όλα να βάλουμε και άλλο το φύλλο μας. Το μυστικό με τις ελιές, παίρνουμε τις ελιές. Πού είναι οι υπόλοιπες? Να τις. Κοιτάξτε τα ξύλα, τα λουκάνικά μας. Κοιτάξτε. Να και οι ελιές. Ναι, είναι χάλια. Οι ελιές μας θα τις... Δεν μπορούμε να τις κόψουμε έτσι, γιατί θα γίνουμε ακόμη χειρότερα από ότι είμαι εγώ τώρα, ας πούμε, να έχει μαύρο το δάχτυλό μου. Yeah. Θα πάρουμε ένα φύλλο, ένα μεγάλο φύλλο, όπως αυτό εδώ. Άμα πέσει κιόλας. Μέλισσα. Ας παρατηρήσουμε λοιπόν τη μέλισσα που τρώει το φυτό. Να τη, Παναγία μου, φοβάμαι. Λοιπόν, καταλάβεις κόβει και όλο αυτό. Ας πούμε να μην το μαθημάμε αυτό. Να αυτό εδώ είναι τεράστιο. Αυτό το φύλλο. Έλα. Και αυτό. Οπότε πάνω στα ξύλα μας που ψήνονται τώρα. Γίναμε τα φύλλα από τη μεριά που είναι πιο έτσι. Βάζουμε μέσα 2 ελιές. Στο ένα θα βάλουμε 1. Θα κάνουμε, θα διπλώνουμε στο σουβλάκι και τα πατικώνουμε. Όπως έτσι γίναμε πιο χάλια από ό,τι βλέπετε εδώ. Αλλά δεν πειράζει, υγεία πάνω απ' όλα. Αίμα. Να εξευτώ το ίδιο πράγμα θα κάνουμε. Και θα το χύσουμε πάνω μας. Και αυτό θα παίξουμε το φύλλο. Λοιπόν, αυτό θα ψήνονται όσο θα πάτε να πληθείτε εσείς. Γιατί πρέπει να πάτε να πληθείτε. Θα ανοίξουμε έτσι την πόρτα. Και δεν ξέρω βιντεάκι όπως βλέπετε. Βλέπουμε και πώς είναι το φύλλο μας. Με το άλλο χέρι μόνο το πατρίνουμε. Και με το άλλο χέρι μου.
Πρέπει να το κάνουμε καλά, κοιτάξτε. Κάπως έτσι. Τα σκουπίζουμε. Και έχουμε πεντακάθαρα χέρια. Τέλεια. Ας δούμε ξανά τι θα κάνουμε σήμερα, μπάρμπεκι. Και τα λουκανικά μας έχουν ψηθεί. Λοιπόν, αυτό ποιος θα φάει θα του δώσω 100 εκατομμύρια ευρώ. Να ποιος κόψει μία δαγκονιά. Πάμε να φέρω πιάτα. Λίγο. Και εγώ αυτή τη στιγμή τρώω. Από αυτά τα φύλλα. Απλά εγώ είμαι χρωτοφάγος, άρα θα φάω μια μπανάνα. Γεια σας! Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι.